Αγαπητοί μου σύντροφοι, σας χαιρετώ από το χωριό Μόρνα του νομού Πιερίας, το εγκατελειμμένο παύλα στοιχειωμένο. Έχω έρθει εδώ με τον EST 300 με 985 χιλιόμετρα στο κοντέρ και εμπειρίας πάνω στη σέλα του. Αυτό το βίντεο το βγάζω για αυτούς που δεν έχουν τη δυνατότητα να το οδηγήσουν. Δεν μπορούν να το βρουν test ride, γιατί και εγώ με μεγάλη δυσκολία το βρήκα. Και όχι test ride, το ενοίκιασα από έναν κάτοχο για να κάνω κάποια λεπτά βόλτας, να σιγουρευτώ για την απόφαση να το πάρω. Δηλαδή, αν αξίζει να το πάρεις χωρίς να το οδηγήσεις, θα σου πω τώρα. Εγώ μετά από 1000 χιλιόμετρα θα σου έλεγα να το πάρεις. Έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα και ελάχιστα έως κανένα μειονέκτημα. Τα πλεονεκτήματα που έχει, δηλαδή είμαι κατευχαριστημένος από τις αναρτήσεις του. Δηλαδή οι αναρτήσεις του είναι η μόνη μηχανή που έχω οδηγήσει που δεν με προβληματίζουν οι αναρτήσεις του από τη μάνα του. Δηλαδή το παίρνεις καινούριο και δεν βελτιώνεις τις αναρτήσεις. Όλες τις μηχανές που είχα, θες καλάμια, θες ελαττήρια, θες λάδια, πάντοτε είχα πρόβλημα. Μπρος πίσω πάντοτε είχα πρόβλημα. Δεν μου άρεσε το στήσιμό τους. Εγώ το ήθελα να είναι λίγο σκληρό. Ή αυτές που ήταν πολύ σκληρές, τις έκανα στα σκούτερ. Συνήθως την πίσω ανάρτηση έψαχνα να βρω μια πιο μαλακή, ώστε να μην κοπανάει η λακκούβα στο σβέρκο μου. Αυτό μηχανάκι δεν έχει τίποτα. Είναι χρυσή τομή στην ανάρτηση. Το δεύτερο πράγμα που πραγματικά θαυμάζω είναι το κυβότιό του. Είναι άριστο. Ίσα που το ακουμπάς και μπαίνει ταχύτητα η επόμενη ή κατεβάζει χωρίς μπαμπούμ, χωρίς να την κλωτσάει πίσω και όλα αυτά. Είναι τέλειο άριστο το κυβότιό του. Η θέση οδήγησης και η προστασία από τον αέρα, εντάξει, εγώ μέχρι 120 χιλιόμετρα που πάω δεν χρειάζομαι προστασία από αέρα. Τώρα το να πήγα μέχρι 100 αλλά και 120 έχω πάει, δεν χρειάζεται και να βιάζω να βάλω μια ζελατίνα. Άμα πήγαν 200 χιλιόμετρα ή 180, ναι εντάξει, μια ζελατίνα χρειάζεται. Η σέλα του έχω οδηγήσει 3,5 ώρες συνεχόμενες, ήταν φυσιολογικό. Όπου και σε πολυθρόνα καθόμουν στον καναπέ στο σπίτι, μετά από 3,5 ώρες θα πιανόμουν. Είμαι πολύ ευχαριστημένος και από την σέλα του. Η θέση οδήγηση είναι ψηλή, είναι όλα τα λευγέδες, φρένα, πατητήρια είναι στη σωστή θέση. Η πίσω η θέση οδήγησης και αυτή είναι αναλόγως πολύ καλή. Το μόνο αρνητικό που με χαλάει είναι που όταν περνάς από νερό πιτσιλάει το μπροστινό το φτερό το νερό στα πόδια σου, στα παπούτσια σου. Βάζεις μια σακούλα ή μια μπότα ή ό,τι μπορείς να βρεις εκείνη τη στιγμή. Είναι το μόνο το αρνητικό για μένα. 3.860 το παίρνεις με κλειστά τα μάτια. Τώρα εντάξει, βλέπω κάτι παιδιά που έχουν με 40.000 από το club της SIM EST Riders στο Facebook και δεν λένε δεν έχουν πρόβλημα. Τώρα αυτό θα το εξακριβώσω και θα το επιβεβαιώσω κι εγώ άμα φτάσω σε εκείνα τα χιλιόμετρα. Δηλαδή σε κάμια δεκαριά χρόνια. Πραγματικά αξίζουν τα λεφτά του μέχρι το τελευταίο cents. Δηλαδή άμα το πάρεις δεν θα βρεις κάτι διαφορετικό από αυτά που σου λέω εγώ. Δηλαδή να το πάρεις χωρίς να το οδηγήσεις, είναι έτσι ακριβώς όπως σου λέω. Είσαι καταευχαριστημένος σε όλα. Το μόνο αρνητικό είναι ο λασποτήρας. Γκάζι έχει, ροπούλα έχει, δεν σκορτσάρει, δεν κουδουνίζουν πλαστικά, μπαμ μπουμ, δεν ακούγονται θορύβια από τίποτα. Είναι άριστο. Για μένα 3.860 αξιότιμα και τίμια και σωστά ευρώ. Καλορίζικο σε όσοι το πάρουν θα το ευχαριστηθούν. Είναι πολύ όμορφο. Άμα θες να κάνεις customizing, να βάλεις ζελατίνες, να βάλεις μπαγκαζιέρες, να βάλεις αυτά, καλοδεχούμενα είναι και αυτά. Εγώ σου μιλάω για έτσι όπως είναι τώρα.